Πάμε ρε. Και πάει! Πάμε και τη σούλα και η Γιούλα. Στα τα χέρια στα μπουνές. Στα τα χέρια μπουνές στα χέρια. Άρα εκεί στα γάντια. Ζήγησε τον καλά. Κλείς τα χέρια σου λίγο. Εξωτερικά. Πάμε, δούλευε πάνω του. Δούλευε. Direct low, Άρη. Πάμε, Άρη. Πήγα από εκεί, ξεκόλα από εκεί. Πάμε. Και low κάτω μετά. Ηρέμησε, ανάσες. Πρόσεχε τις ανάσες σου. Πάμε και το χέρι στο προς το low πίσω να σκάει. Να πες τη μία θέλω. Και το low σου μετά. Πάμε και σώμα, κον και σώμα. Μπράβο. Φαντάσαι και εσύ τον αφήνεις. Πάμε Αρίκο, εσύ με πνοή. Με πνοή δουλεύει. Μάζε με τα χέρια σου ψηλά. Μάζε με τα χέρια σου ψηλά. Μπράβο. Άντε ρε. Δίνω τις ανάσες σου να πεις. Κάτσε εκεί. Πάμε, εσύ Άρη, κλειστά τα χέρια σου, δεν τα βλέπεις, να τα βλέπεις τα χέρια σου. Πάμε, δύο χέρια σου και πόδι μετά. Μα πάντα εκεί ρε Άρη. Άρη, εσύ. Κίνηση. Έλα ρε, δούλεψε το. Πήγα το κέντρο από την άδεια να πουλήσουμε ένα πόδι. Άρη, πίεσε το λίγο στα πόδια, έτσι. Μπράβο κον, έτσι, τίποτα. Μπλόκαρε τα όλα, τίποτα δεν είναι. Δεν μας κάνει τίποτα. Και απάντα κον. Και απάντα. Διώξονε και χτύπα. Διώξονε μπροστά τα χέρια. Μπροστά τα χέρια. Μπράβο ρε. Βάζεις το αριστερό σου στο δεξί σου πόδι πίσω. Βάζεις το πόδι πίσω. Βγάλ' το κεφάλι επικοινά. Αριστερά. Τούπα. Εκεί. Σήκω και χτύπα με το αριστερό χέρι. Άρη, το αριστερό στο κεφάλι. Σήκω και χτύπα. Πάμε. Βγάλ' τα χέρια τώρα από το πάτο μας σιγά. Πάμε. Το κεφάλι στο σαγόνι. Το κεφάλι στο σαγόνι. Το κεφάλι στο σαγόνι, Άρη. Πάμε έτσι, δούλευε. Βγάλ' τα χέρια κάτω από τις μασκάλες του. Το κεφάλι στο σαγόνι σπρώξε, δεν μ' ακούς. Το κεφάλι στο σαγόνι του. Ρε Άρη, τι να το πω, ρε, πόσες φορές. Άρη, το κεφάλι σου στο σαγόνι του. Ετοιμάσου κόγκε, ετοιμάσου. Πάμε, πήγε πίσω για χτυπήματα. Έτσι, κάνε το χώρο τώρα. Κάνε το χώρο. Ρε Άρη, δούλευε, φύγε όρθιος. Φέρτε τα πόδια σου ψηλά ρε Φύγε κόγκ. όρθιος, πάμε. Εκεί δούλευε. Γιατί δεν άφησες ρε κόγκ. Πάμε, πέρα το γόνατο, πέρα το πόδι του. Κεφάλι. Ασφάλεια. Χτυπήματα τώρα, ήρεμος. Γαρίδα. Ψάξονε τώρα, ψάξονε. Πάμε γέφυρα να φύγεις από Άνοιγε εκεί. το ένα χέρι, άνοιγε το ένα χέρι. Μην πας για την ευθεία, χτύπα το Γέφυρα τώρα. να φύγεις από εκεί. Πάμε σήκω. Άρη, χτυπήματα θέλω. Άνοιγε του το ένα Πάμε χέρι το. και χτύπαμε το άλλο. Άνοιγε του το ένα χέρι. Και εγώ να τα στο σώμα. Έλα τούμπα κόγκ, τούμπα είναι ψηλά. Πάμε. Πλάτη. Ασφάλεια. Εδώ στα πόδια. Βάλε ασφάλεια. Εδώ στα πόδια, Άρη. Βάλε ασφάλεια ρε κόγκ. Εδώ στα πόδια. Βάλε ασφάλεια με το ένα χέρι Πήρες, παιδάκι εδώ μου. στα πόδια, Άρη, πίσω. Χτυπάς κιόλας, χτυπάς εκεί. Μην κυνηγάς το τελείωμα, θα έρθει. Θα έρθει το τελείωμα. Ένα Χτύπα. λεπτό έμεινε. Ένα Χτύπα λεπτό. το. Πιάσ' το μέτωπο και τράβα τον πίσω. Άρη, χτυπάς όμως, δούλευε. Πάμε κόγκ. Δούλευε. Κολλημένος στην πλάτη του άμα τον πας πίσω, Άρη. Παρανάσεις κόγκ, 30 μείνανε. Παρανάσεις. 30 μείνανε. Χτυπάς. Πάμε τούμπα κόγκ, έλα. Δεν δώσ' τα πόδια σου πίσω να τεντώσεις. Δεν δώσ' τα πόδια, Άρη. Το χέρι σου κάτω από τη μασχάλη του και άνοιξε τον, δεν δώσε. Δηλαδή δεν μ' ακούς χαμό το κερατό μου, δηλαδή τι να σου πω. Κάτω από τη μασχάλη τα χέρια σου και τέντωσε τα πόδια σου. Εκεί, πάμε. Δηλαδή δεν μ' ακούς. 30 μένουνε. Τα χέρια σου κάτω από τις μασχάλες του και τέντωσε τα πόδια σου. Έλα κόγκ. Τι περιμένεις να σταματήσει. Κολλημένος. Έτσι. Κολλημένος.
Το δεξί πόδι στη γάμπα, το αριστερό στη γάμπα φέρτο. Στη γάμπα τα αριστερό. Άνε γιατρός γιατί έχει ένα μικρό... Παίζε, δεν σταματάζει για αυτό. Όχι τώρα. Παίζε. Γιατρός! Χτυπάς τώρα, χτυπάς. Τίποτα. Να μπούμε εμείς. Well done, once again, Aristoganis from Team Malaya.